πώς είστε, πώς τα περνάτε? Ελπίζω να περνάτε τέλεια, να είστε σε μια παραλία τώρα ή διακοπές γενικότερα. Εγώ, όπως καταλάβατε, πήγα διακοπές, γύρισα, δεν ανέβασα σωστά βίντεο κατά το πρόγραμμα που έχω κάνει, Τρίτη Σάββατο, αλλά τώρα επέστρεψα και θα ανεβαίνουν κανονικά όπως συνήθως. Όσοι είδατε τις διακοπές μου στην Κίμολο στο Instagram μπορείτε να καταλάβετε ότι όντως ηρέμησα, χαλάρωσα, πέρασα πάρα πολύ ωραία και ναι, προτείνω την Κίμολο ανεπιφύλακτα. Σήμερα είμαι πίσω με ένα What I Ate in a Day. Θέλω να σας δείξω τι θα φάω σήμερα. Είναι μια μέρα ακριβώς μετά τις διακοπές μου, όπου προσπαθώ λίγο να ανασυγκροτηθώ και να κάνω κάποια πράγματα, να ψιλοχαλαρώσω από το πλοίο, το οποίο ξέρετε ότι δεν μου αρέσει καθόλου να ταξιδεύω με πλοίο. Και ουσιαστικά, ναι, το πρόγραμμα ξεκινάει κανονικά από τις επόμενες ημέρες, κούραση και τέτοια, αλλά ήθελα σήμερα λίγο να σας κάνω ένα λίγο πιο χαλαρό What I Ate in a Day, που θα είμαι και εγώ λίγο πιο χαλαρή. Έχω ξυπνήσει εδώ και κάποια ώρα και έχω φάει ήδη πρωινό. Έφαγα αυγά scrambled με ντοματίνια από πάνω και έβαλα και λίγη κάπαρη. Την κάπαρη την πήρα φυσικά από την Κίμολο. Αν πάτε ποτέ στην Κίμολο να πάρετε οπωσδήποτε κάπαρη. Και διάφορα τυριά έτσι που έχουν, το ξινό και η μανούρα ήταν απίστευτα. Και γενικά, όπως καταλαβαίνετε, έφαγα στην Κίμολο. Τέλος πάντων, έφαγα λοιπόν το πρωινό μου και τώρα έχω φτιάξει να πιω ένα σμούδι, το οποίο έχει μέσα πεπόνι και ένα ροδάκινο και έβαλα και λίγο νερό μέσα για να το αραιώσω λίγο. Αυτά, ναι, από την Κίμολο γενικότερα δεν έχω, ξέρετε τώρα είναι ένα πολύ μικρό νησάκι, ψηλό άγωνη γραμμή θα έλεγα. Εντάξει, ηρέμησα και τέτοια, πέτυχα και κάποιες από εσάς εκεί, δεν το περίμενα σε καμία περίπτωση γιατί εντάξει είναι και μια σταλιά μέρος Κίμολος. Αλλά παιδιά, εντάξει, χάρηκα πάρα πολύ που γνώρισα subscribers και σε ένα τόσο μικρό μέρος. Εγώ θα τελειώσω αυτό και θα πάω στη θάλασσα, οπότε θα τα πούμε πιο μετά με το μεσημεριανό. Λοιπόν, είναι απόγευμα, έχω γυρίσει εδώ και καμιά ώρα περίπου από την παραλία και τώρα κάθομαι και τρώω καρπουζάκι. Είναι τέλειο γιατί είναι πολύ δροσερό και μου αρέσει. Όταν γύρισα έφαγα γεμιστά που είχε φτιάξει η μανούλα μου και τα γεμιστά μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου φαγητά για το καλοκαίρι και εγώ τα προτιμώ ορφανά. Και τώρα να τρώω το καρπούζι μου θέλω να συζητήσουμε κάποια πράγματα. Μου έχετε αφήσει κάποιες ερωτήσεις κάτω από τα What I Ate in a Day και όταν ανεβάζω τα What I Ate in a Day μου έρχονται πάρα πολλά μηνύματα στο Instagram που με ρωτάτε πολλά πράγματα και κάποια δεν προλαβαίνω να τα απαντήσω, πολλές ερωτήσεις είναι οι ίδιες και θα ήταν καλό λίγο να απαντάω σε αυτές τις ερωτήσεις και στα βίντεο για να τις βλέπουν όλοι. Η πιο συχνή ερώτηση που μου κάνετε είναι αν μετράω τις θερμίδες και πόσες θερμίδες παίρνω την ημέρα κτλ. Και η απάντηση είναι όχι, δεν μετράω τις θερμίδες ποτέ, γιατί γενικά πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ αγχωτικό όλο αυτό το πράγμα να μετράς τις θερμίδες σε κάθε γεύμα, κάθε μέρα. Αλλά ο δικός μου τρόπος διατροφής είναι αυτός που πιστεύω ότι είναι καλύτερος για μένα και για το lifestyle που κάνω. Εγώ δεν τρώω τυποποιημένα και τυποποιημένα σημαίνει πράγματα που τα παίρνετε από το σούπερ μάρκετ σε σακουλάκι ή σε κουτάκι σε συσκευασία και λέει από πίσω συστατικά. Δεν το κάνω αυτό, μπορεί να το κάνω λίγες φορές μέσα στο μήνα. Ακολουθώ μια πολύ καθαρή διατροφή, ό,τι τρώω προσπαθώ να το φτιάχνω εγώ. Και πιστεύω ότι αν δεν έτρωγα έτσι δεν θα μπορούσα να βγάλω τη μέρα μου. Μεγαλώνοντας έχω και περισσότερες ευθύνες και έχω άλλο πρόγραμμα τώρα στα 29 και άλλο πρόγραμμα στα 19 και άλλος μεταβολισμός και όλες αυτές τις ηλικίες. Οπότε πιστεύω ότι αν δεν έτρωγα έτσι και έτρωγα πάρα πολλά τυποποιημένα, πάρα πολλά τηγανιτά, δεν θα μπορούσα να κάνω ούτε τα μισά από αυτά που κάνω. Τώρα φυσικά έχουμε διακοπές, δεν πηγαίνω καν στο γυμναστήριο, το έχω κόψει εδώ και ένα μήνα. Όταν πηγαίνω στο γυμναστήριο έτρωγα περισσότερες πρωτεΐνες, το έψαχνα λίγο παραπάνω και πρόσεχα λίγο παραπάνω. Τώρα είμαι λίγο πιο ελεύθερη και πιστεύω ότι αυτό είναι το καλύτερο και για εσάς, δηλαδή τώρα που είναι διακοπές χαλαρώστε λίγο, μην μετράτε θερμίδες, μην είστε ας πούμε ότι αυτό παχαίνει, αυτό δεν παχαίνει, να το φάω. Ναι, στις διακοπές μου έτρωγα και το παγωτό μου κάθε μέρα, έτρωγα και τηγανιτές πατάτες όταν έβγαινα έξω και δεν με ένοιαζε. Δεν θα κάτσω να σκεφτώ πόσες θερμίδες έχει το ένα και το άλλο, αλλά δεν το κάνω κάθε μέρα, δεν βγαίνω κάθε μέρα έξω για φαγητό. Προσπαθώ τα γεύματα που τρώω έξω να είναι 2 με 3 το πολύ μέσα στην εβδομάδα. Όλα τα υπόλοιπα προσπαθώ να τα φτιάχνω στο σπίτι και είτε να τα παίρνω μαζί μου σε ένα τάπερ, είτε να τα βάζω σε μια σακούλα, είτε να τα τρώω στο σπίτι πριν φύγω.
Γενικά αυτός είναι ο τρόπος διατροφής που κάνω από πάντα, δεν έχει αλλάξει. Αυτό που θα πω εγώ είναι να μην παραλείπετε γεύματα σε καμία περίπτωση, δεν θα σας κάνει καλό αυτό. Και ναι, νηστικό αρκούδι, παιδιά, δεν χορεύει, πρέπει να τρώτε. Αυτά, εγώ θα συνεχίσω να τρώω το καρπουζάκι μου, γιατί είναι δροσερό ακόμα και δεν θέλω να ζεσταθεί και θα κάνω λίγο μποτέ. Θα σας δείξω κιόλας, θα κάνω αυτή τη μάσκα που είναι από Tony Moly. Γενικά όλη αυτή τη σειρά, η Amreal, είναι εκπληκτική. Όποια μάσκα και αν πάρετε είναι φανταστική και γενικά εγώ κάνω κάθε μέρα μάσκα. Είχα πάρει και μαζί μου στην Κίμολο, γιατί παιδιά ο ήλιος και το αλάτι κάνουν το δέρμα μου απερίγραπτα ξηρό και αυτές οι μάσκες βοηθάνε πάρα πολύ. Έχω βάλει και το lip balm μου που είναι από τη Huro και φυσικά έχω βάλει και το After Sun μου, το οποίο σας το είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο. Εδώ έχω και τα γυαλιά μου τα οποία τα πέταξα, εντάξει, τέλος πάντων. Είναι βράδυ, έφαγα πριν από λίγο βραδινό, έφαγα ρύζι στο οποίο είχα βάλει μέσα και καλαμπόκι και είχαμε πάρει και ένα μπουτί γαλοπούλας το οποίο δεν το είχαμε φάει όλο και το έκανα στο φούρνο με μία σάλτσα από πάνω η οποία είχε μαρμελάδα ροδάκινο, ginger, σιράτσα και είχα βάλει και λίγη Worcester sauce, μπορείτε να βάλετε και σόγια αν θέλετε. Επειδή είχαμε πάρα πολλά κιλά μαρμελάδα ροδάκινο, προφανώς σπιτική, ήθελα λίγο να φτιάξω κάτι διαφορετικό και ήθελα να το κάνω και λίγο καυτερό γιατί ξέρετε μου αρέσει πάρα πολύ η σιράτσα, νομίζω το έχω πει σε όλα τα βίντεο που κάνω What I Eat in a Day. Και εγώ τώρα κάθομαι και τρώω παγωτό. Λίγο θα φάω, δεν θα φάω πολύ. Είχαμε παγωτό σπάνιο φαινόμενο. Και είναι, τι είναι αυτό, Scandal Chocolate Orgy. Και αφού φάω το παγωτό θα κάτσω να διαβάσω λίγο το βιβλίο μου που έχω ξεκινήσει εδώ και μια-δυο μέρες. Νομίζω ότι το ξέρετε αυτό για μένα. Εγώ διαβάζω βιβλία πολύ γρήγορα και τα τελειώνω πολύ γρήγορα και διαβάζω και κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ. Αυτό που διαβάζω τώρα είναι η υπέροχη φίλη μου της Έλενα Φεράντε, το οποίο είναι best seller. Δεν ήθελα για καιρό να το διαβάσω, αλλά μετά τον τόσο ντόρο που έχει γίνει λέω ok, θα το διαβάσω. Μέχρι στιγμής μου αρέσει πάρα πολύ, νομίζω ότι για καλοκαίρι είναι ωραίο, αλλά εμένα γενικά ξέρετε μου αρέσουν πολύ τα μυστηρίου και τα thriller και όλα αυτά. Αφήστε μου από κάτω στα σχόλια το αγαπημένο σας βιβλίο που διαβάσατε φέτος το καλοκαίρι, γιατί θέλω να παίρνω ιδέες. Και κάπου εδώ θα κλείσω αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα σε κάποιο επόμενο. Γεια σας!